Wait, you have to tell him to wait. You need to... Δεν πρέπει να έχει πάρει μια τίποτα. Το κουμπόνι από την άκρη. Ελείψε λίγο. Έκαμα στην άκρη και φεύγει το καπάκι. Φεύγει συνέχεια μου, αφού είναι... Μην το βάλει καθόλου γάμο. Πατάσαι τα ανάποδα, δώσ' μια πανάποδα. Κανάποδα και του κανελάκι. Έχεις κατάσταση. Είναι μήνες. Για δες μέρος. Τον έβαλες μέσα, τον έβαλες Είναι από τον Αύγουστο το 8 αφινίδια ρε. Θα τα βάλουμε στο ίντερνετ, παπά. Άστο να στο κομπόσουμε, άστο να συνεννιώθει. Ένα παιδάκι μπες και την δεις μέσα. Ναι, μωρέ, με Αφού ήταν το σουκούλα το παλιέ με μέσα. Κάνεις μήνες. Δεν είχε πέσει σουκούλα το παλιέ και περιμένανε εδώ και ήταν όλοι. Είναι 5-6 μήνες. Όχι, του είπανε, του είπε μηχανικό. Του ήμουν να πάτε πιάκι. Πώς έφυγε να πέσει μέσα. Είναι αρμόδιος ο δημοσίος, δεν είναι δημολόγιο. Είναι τερβαζέλο. Είχε φώναζε ο Βασίλης και δεν ήταν τίποτα.